Γεια σας παιδιά, κύριε Τζιμπές εδώ πέρα και σήμερα θα δοκιμάσουμε πατατάκια καυτερά και όχι καυτερά. Και δεν θα σας λέμε ποια πήραμε, επειδή θα τα βγάζουμε τυχαία. Ναι. Θα δείτε στο βίντεο. Μας ζητήσατε αυτό το βίντεο στο short που κάναμε για ιδέες. Ναι. Οπότε έχουμε πάρει 10 σακουλάκια και θα τα δοκιμάσουμε για να δείτε. Και θα τα βαθμολογούμε βασικά από το 1 στο 10. Ναι. Τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, πρώτο πατατάκι. Στην τύχη βγάλε. Στην τύχη βγάζω παιδιά. Έχουμε τα Doritos Barbecue. Αυτά είναι τα Doritos Barbecue. Εγώ προσωπικά δεν τα έχω φάει ποτέ. Κάτσε να βάλω λίγο νερό. Ναι, βάλε γιατί θα το χρειαστεί. Το ξέρω. Έχουμε καφερά, όχι τάκης, αλλά ναι. Δυστυχώς δεν βρήκα μετάκης. Τα λέμε σε λίγο. Το πήρα το νερό ευτυχώς. Πάμε να δοκιμάσουμε. Μυρίσε τα πρώτα. Ω, μυρίζουν τέλεια. Θα το προβαδίσει. Δοκίμασε πρώτα. Ταυτόχρονα. Καλά είμαι. Πάρε. Με το 3, 1. 2, 3. Δεν κακά. Μην πίνεις από τώρα νερό, θα το χρειαστείς. Δεν κάνει. Δεν και είναι, μια χαρά είναι. Βασικά, Λίγο, πολύ μου λίγο. θυμίζουν τα Doritos τα κόκκινα. Και εμένα. Αλλά χωρίς, αλλά να μην καίνε. Λοιπόν, εγώ Με λίγο κέτσαπ. θα βάλω ένα τίμιο 7,5 στα 10. 6,5. Ωραία. Τα λέμε στο επόμενο. Ωραία, είναι η σειρά του Γιώργου να διαλέξει πατατάκι. Γιώργο, βγάλε. Λοιπόν, τα καυτερά θα τα κρατήσουμε για το τέλος. Έχουμε Lay's με τζατζίκι. Να τονίσω ότι πήραμε πατατάκια που δεν έχουμε ξαναδοκιμάσει για να είναι το βίντεο λίγο πιο καταλάβατε. Όλα αυτά που βλέπετε είναι λίγο σπάνια. Μυρίζει όντως τζατζίκι ρε φίλε. Μυρίζει όντως τζατζίκι bro. Για λίγο μυρίζει ωραία ρε. Χόρτο μυρίζει. Όχι αυτό το χόρτο που καταλάβατε. Ναι. Με το 3. Κατάπιε το και μετά βαθμολογούμε. Πάμε. Κάτσε ρε. Μην πίνεις νερό από τώρα. Δεν πήγαινε τον ανοίγω. Εντάξει. 3, 2, 1. Σαν κολοκυθάκια τηγανιτά είναι. Ναι, αυτό. Ωραία. Πάμε ακόμα. Πρέπει να είναι το μόνο πατατάκι που δεν μου αρέσει. Ωραίο είναι. Αυτό. Καλά το επέλεξα. Λίγο νεράκι για να κατεβεί. Να πάω να πάρω και εγώ ένα νερό λες, για να μην έχω τη γεύση από τον προηγούμενο. Ναι. Οπότε τώρα τα λέμε στο επόμενο. Και παιδιά, τώρα είναι πάλι η σειρά μου, οπότε βγάζω ένα πατατάκι. Φτιάξουμε λίγο για την κάμερα, για να μας βλέπετε καλύτερα. Τι βγάλαμε. Τσίτος. Τσίτος. Θα πείτε στα σχόλια δεν είναι πατατάκι, Τα αλλά φουλ τυρί, ο Χριστός και η Παναγία. το ίδιο πράγμα είναι. Οπότε ναι. Και εγώ μυρίζω. Αυτά τα έχουμε φάει να πούμε την αλήθεια, εντάξει. Απλά τα βρήκαμε νόστιμα έτσι και είπαμε να τα πάμε. Α, Θεϊκά. δεν βαθμολογήσαμε τα προηγούμενα. Εγώ θα βάλω 8,5. 8,5. Τέλεια ήταν. Θα λέμε σε λίγο. Εγώ μύρισε και εσύ. Σε 3, 2, 1. Αυτό είναι ωραίο. Πολύ τυρί. Πολύ ωραία είναι. Εν τω μεταξύ, 9 από τα 10. τα βρακουλίνια εν τω μεταξύ τα έχουν αλλάξει, το ξέρεις. Τι λες. Άλλη γεύση έχουν τώρα. Από όπου έχω πάρει. Εγώ θα βάλω 8,75. Πάμε στο επόμενο. Επόμενο πατατάκι. Η σειρά του Γιώργου. Α, Τα Lay's Max. αυτά Αυτά είναι λίγο σπάνια στην Ελλάδα. από τα Lay's. Τα Lay's. Από τα πιο σπάνια. Έχουμε πάρει και αυτά με τα bacon, θα τα δείτε μετά. Θα δείτε μετά. βέβαια. Αυτά λένε ότι είναι Salt vinegar. Δεν θα μ' αρέσει αυτό. Ξύδι και αλάτι. Δεν θα μ' αρέσει αυτό. Εμένα μου αρέσει με ξύδι. Ξέρω, πάμε να δούμε. Θα μυρίσουμε πρώτα. Τι λέω όμως, είναι away. Ναι, είναι κυματιστά. Να μυρίσω. Μυρίζει ακριβώς όπως αυτά με το ξύδι. Ακριβώς όμως. Παίρνω εγώ το μίνι. Μην φας περίμενα. Πάρα ωραία είναι. 3, 2, 1. Φας το ρε. Μη σ' άρεσε. Ούτε καν δεν το ξανατρώω. Λοιπόν, έχουν την ίδια γεύση πάνω κάτω μετά. Αλλά είναι waved.
Ναι, και δεν είναι τόσο έντονοι όσο τα λέει πριν. τα άλλα. Σιγά ρε φίλε μου. Παρ' όλα αυτά, θα τους βάλω ένα 7 στα 10. 2. 2. Ναι. Δεν μου άρεσε πολύ. Μέχρι στιγμής νικάνε τα Τσίντος. Με αυτό. Περνάμε στο επόμενο. Και Πάμε τώρα στο είναι πάλι η επόμενο. σειρά μου. Να βγάλω το πιο ιδία για να τελειώνουμε. Ναι. Γαρίλα κοκτέιλ Λέις. Δεν τα έχω δοκιμάσει ποτέ στη ζωή μου. Ούτε εγώ. Βγάλε το νερό, φίλε μου. Μα εγώ θα δοκιμάσω να τα κάνω χωρίς νερό. Εγώ φίλε θα βρωμάνε. Και τα καυτερά χωρίς νερό θα τα φάω. Για να μυρίσω. Ρε μυρίζουν ρε. Για να λίγο. Ωραία μυρίζουν ρε. Κάτι μυρίζει. Σαν κάποιο ψάρι μυρίζει. Αφού είναι... Πάμε. 3, 2, 1. Κάτσε ρε. Είναι απέσια. Μην τα πάρετε. Θέλω νερό. Μου βάλεις ένα ποτήρι. Πάμε να σου βρω. Πάρω ένα ακόμα εγώ. Αφού είναι απέσια ρε. Γιατί τα τρως. Τα λέμε σε λίγο. Μιλάμε ήταν ότι πιο ιδέα, το βάζω μείον 0. Εγώ θα βάλω ένα. Δεν έχω φάει χειρότερο πατατάκι στη ζωή μου, μα Κι την εγώ. Παναγία. Βγάζω εγώ. Εγώ βγάζω, ρε. Έβγαλες μόλις το. Α, ναι. 3, 2, 1. Λοιπόν, έχουν μείνει μόνο καυτερά, οπότε ας φάμε πρώτα αυτά εδώ πέρα. Όχι τα KFC, τα άλλα. Έκανα spoil τι πατατάκια έχουμε, μπρο. Είναι λίγες. Bacon Lays. Ποτέ δεν τα έχω φάει, ελπίζω να εγώ. μην είναι τόσο σκατά όσο τα προηγούμενα. Να αυτό. 2, 1. Αυτά πες να μ' αρέσουν εμένα. Ω, μπρο. Burger Wheels. Αυτά Κάτι μου είναι... μυρίζει τη μορφή. Περίμενε λίγο. Είναι το ίδιο σχήμα. Με τα άλλα. Ναι. Αλλά λίγο πιο μαύρα. Bacon είναι, ρε. Λογικό. 3, 2, 1. Να πω την αλήθεια, σκατά. Εμένα μ' άρεσαν. Λίγο σκατά. Πολύ κρεατήλα, έχω ανατριχιάσει με αυτά που τρώμε σήμερα. Το salt and vinegar μιλάμε ήταν. 3 στα 10. 8,6. 8,6. Ναι, εμένα μ' άρεσαν. Νικάνε τα τσίτος ακόμα. Περνάμε στο επόμενο. Έχουμε τα KFC. Πολύ Αυτά ωραία πατατάκια λένε ότι που είναι. βγήκαν το 2023. Δεν έχω φάει ποτέ. Ακόμα έχω φάει με την πίτσα, αλλά με την πίτσα φίλε μου άρεσε να φάω. Ναι, αυτό. Για μύρισε. Που μιλήσουν τέλεια. Μυρίζει. Πιπέρι μυρίζει. Τι λες! Ναι ρε, πικάντικο μυρίζει. Κόκκινο πιπέρι. Αλλά μυρίζουν ωραία. Με το μεταξύ μας καμάρουν όλη την ώρα. Φίλε, τόσα είναι μέσα. Κοίτα λίγο, κοιτάξτε. Δεν φάγαμε off κάμερα. Αλλά έχει πολλά εντάξει. Να μην λέμε ψέματα. Μύρισε. Πιπέρι μυρίζει κόκκινο. 3, 2, 1. Όλο. Τα λέμε στο επόμενο. Τα λέμε λίγο σε λίγο. Ναι, γιατί είναι χάλια. Είναι αυτό. Εμένα δεν μ' άρεσε πολύ, αλλά ξέρεις τι. Εμένα μια χαρά. Έχουν μια. Κάτι κόκκινο μαύρο πιπέρι. Προς το τέλος είναι ωραία, αλλά στην αρχή είναι λίγο Χαίνε. καθαρά. Μα μ' άρεσαν λίγο. Στην αρχή δεν μ' άρεσαν καθόλου, τώρα μ' αρέσουν. 7. 7 από τα 10. Εγώ θα τους βάλω 6,5. Πάμε στο επόμενο. Λοιπόν παιδιά, σε αυτό το σημείο να υπενθυμίσω να κάνετε like και subscribe για να μην χάνετε τα βίντεο μας. Γιατί έρχονται πολλά ακόμα βίντεο. Μείνετε συντονισμένοι. Λοιπόν παιδιά, όπως βλέπετε εδώ ο Κωνσταντίνος έχει ετοιμάσει το γάλα. Γιατί απεθάνουμε. Ναι. Εγώ Εγώ αντέχω στα καυτερά, μ' αρέσουν τα καυτερά γενικά. Τρώω καυτερά πατατάκια. είναι τρελός. Ναι, δεν βρήκαμε τάκης δυστυχώς, αλλά εντάξει, έχουμε βρει άλλα. Παίρναμε τάκης. Ναι, άμα υπήρχαν εντάξει, θα είχαμε Ο πάρει. άλλος λέει τα μπλε καυτερά. Τα μπλε καυτερά είναι ρε. Τα φουέγκο δεν είναι καυτερά.
Τέλος πάντων, τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, εδώ όπως βλέπετε έχει φέρει γάλα. Γιατί δεν έφερες χαρτί Θα όμως. πεθάνω από τη ζέστη, από τα πατατάκια. Θέλω βοήθεια. Από τη ζέστη. Τέλος πάντων, λοιπόν, τα επόμενα πατατάκια είναι τα Doritos Sweet Chip. Προσωπικά τα αγαπημένα μου Doritos. Έλα πιο τώρα. Πώς είναι θέλω. Δεν φαίνεσαι. Και εδώ. Γιατί πίνεις γάλα από τώρα. Έλα κι άλλο. Σαν τα barbecue μυρίζει, αλλά εντάξει. Πάμε να δοκιμάσουμε. Ένα μεγάλο παρέ, κανονικό. Βλέπετε έχει και αυτά από το πιπέρι, τα μαύρα. Όχι, δεν γίνει πολύ, όλο θα το φας. Please. Όχι, όλο. Please. Όλο για το Παρακαλώ, βίντεο, τι για το είναι. content. Αυτό εδώ όλο. 3. Άμα δεν το φας όλο. 3, 2, 1. Φάγω, Δεν μπορώ. Φάγω, Κάνουμε και λίγο. Θα πεθάνω σήμερα. Έλα, φάω όλο και τι γίνει. Όχι όλο. Άμα δεν τρως αυτό όλο τα άλλα, πώς θα τα φας. Λίγο ακόμα. Λίγο ακόμα. Λίγο ακόμα. Εκεί. Εντάξει, κόψε. Φλόρες στα σχόλια. Μην πηγείς, περίμενε, σκέψου το. Δάκρυσε. Δεν καίει τόσο. Μ' άρεσαν. Έβγαλε μουστάκια. Τι! Μπορεί να φάει όλα. Όλα είναι, ναι. Τα λέμε στο επόμενο. Φτάνω σήμερα. Εμένα μ' άρεσαν αυτά. Θα βάλω Δεν ξέρω τι έχει πάθει. 9 στα 10. Εσύ. 7. Α, σε άρεσε. Σαν γεύση, όχι μόνο σαν καυτερό. Ναι. Α, και σαν καυτερό να βάλουμε. Εγώ. Σε καυτερό 0. Ναι, ρε. Τι να πω, ρε φίλε. 5. Εγώ 3. 5. 3 στα 10. Λοιπόν, επόμενο. Πάμε στο επόμενο. Τα Σίγουρα Flaming Hot. τα έχετε δει όλοι. Flaming Hot Traffic. Σιγά, μην θα πεθάνω. Κόψω συνέχεια απλά. Κάνε μετά. Ωπα, αυτά μυρίζουν πολύ άσχημα, ρε. Τα φάμε. Να τα φάμε. Μύριζε λίγο. Εγώ θα το φάω, ναι. Σαν άθλης κανονικά μυρίζουν. Πάρε ένα μικρό και κόψτε στη Μη μέση. τα φάτε. Δεν έχει στο πολύ καλό προεδρείο. tolerance, οπότε μην λέτε στα σχόλια δεν μπορεί και δεν μπορεί. Ω, αυτό είναι πολύ κόκκινο. Να, φάω το αυτό ολόκληρο, μικρό είναι. Στη μέση. Όχι ολόκληρο. Αυτό φάει. Άντε καλά. Τι κάτι. Φάγω. Ολόκληρο. Τι κάνεις, το κόβεις στη μέση και δεν το τρως καν. Κάτι κάνουμε. Σε γεύση τίποτα όμως. Λίγο και ένα. Δεν τρώω άλλο. Καλά μικρό δεν έχει, μόνο μεγάλα έχει. Πού να δείτε τα επόμενα. Το επόμενο. Το τελευταίο δηλαδή. Εγώ λέω Θα με σκοτώσετε το παιδί. αυτά τα πήραν για να τα κάνουν αντιγραφή από τα Flaming Hot Cheetos και δεν βάλανε γεύση. Μόνο πιπέρι μου βγάζει εμένα. Και εμένα. Από γεύση θα βάλω 2 στα 10 και από καυτερό 5. Το ίδιο. 5 στα 10 καυτερό. Ναι, ρε. Και γιατί δεν το φάγεις. Καλά, άντε. Πάμε στο επόμενο. Τελευταίο πατατάκι για να κλείσουμε Είναι το βίντεο. αυτά. Μάλλον δεν τα έχετε δει πολύ. Λέντιλο έχω. Όχι. Τι έχει. Flaming Hot. Όχο. Βλέπετε τις πιπεριές. Είναι ένα κυματιστό πατατάκι χοντρό βέβαια. Χοντρό, νόμιζα λεπτό ήταν. Δεν θέλω καν να τα μυρίσω. Θα τα μυρίσω. Οχ. Θα με σκοτώσει το παιδί. Ρε, μυρίζουν ωραία. Τα έχω ξαναφάει αυτά, αλλά δεν θυμάμαι πόσο καιρό. Στη μέση. Όλο. Τι.
Πολύ λίγο πήρε. Αυτό είμαι φλόρος. Φάτο. Μην το γλύφεις, φάτο. Δεν καίει αν το γλύφεις. Δεν ξέρω να το γλύφω. Φάε. Έλα πιο εδώ να φαίνεσαι. Γιατί δεν το τρως όλο. Και έχεις φάει. Το κόψε στη μέση και φάει ούτε το μισό. Ούτε τη γεύση δεν θα καταλάβεις. Αυτό θα καταλάβεις. Κάει και αυτό. Αυτό σίγουρα θα καίει. Ω, λάγουσα με το δόντι. Μας κοροϊδεύουν. Τι. Δεν καίνε. Καθόλου δεν καίνε. Απλώς θέλεις να με κάνει να το φάω. Όχι, όντως δεν καίνε καθόλου. Μήπως πρέπει να φας πολλά. Αφήνουν κάτι στο τέλος, δεν. Για σπάσει γόρι μου. Εγώ όταν το έχω βάλει μια φορά, έκλαιγα από το κάψιμο. Τι καίνε. Και είναι πολύ λίγο. Και λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας. Βαθμολογία. Α, βαθμολογία, ξέχασα. Δεν το πιστέψεις με εμένα. 5. Σε γεύση. Ναι. Σε κάψιμο. 0, ρε, δεν κάηκα. Επειδή έφαγες τόσο. Φάει ένα ολόκληρο. Ούτε καν. Ούτε σε 1 εκατομμύριο χρόνια. Εγώ θα βάλω στη γεύση Φάει 2 μαζί. 3. 5. Στη γεύση 3. Δεν έχω Βα- γεύση. Φάει 5 μαζί. Φάει 5 μαζί. Αλλά στο κάψιμο Φάει 5 μαζί. 4. Όχι, τι να φάω 5 μαζί. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Γράψτε μας στα σχόλια Άμα σας άρεσε. και τι άλλα βίντεο θέλετε να κάνουμε. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.